Βρισκόμαστε στο όμορφο χωριό της Φιλοθέης. 8 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Έχουν μαζευτεί οι κυρίες του χωριού. Οι κυρίες, που είναι οι κυρίες. Να μία. οι περισσότεροι είναι Να κι άλλη. Μία. του χωριού. Πού είναι οι άλλες κυρίες? Τώρα να μας πούνε οι κυρίες τι μαγειρέψαν. Εδώ, να δείξουμε τι μαγειρέψαν. Να η άλλη κυρία. Θα μας πείτε το όνομά σας και τι μαγειρέψατε για το Διαγωνισμό. Ζηνοβία Μιλοπούλου και έκανα τις μανούλες με τη συνταγή. Ποια είναι, θα μας τη δείξετε? Δεν είπαμε ότι θα είναι... Είπαμε έτσι. Και όποιος πει αυτό ήταν το πιο νόστιμο. Και εγώ ισχυρίζομαι ότι η δική μου είναι η καλύτερη. Και εγώ το ισχυρίζομαι αυτό. Ναι, αλλά η δική σου έχει παρμεζάνα. 2 πόντι μείον. Να σου πω, αφήστε τις κοντράδες. Το δικό σας είναι με μητηρί. Ναι. -2. Η original, η παραδοσιακή συνταγή χωρίς τυρί. Χωρίς τυρί. Είναι μυρίζει. +2. Μαμά μου έβαλε. Μυρίζει όπως πρέπει, σας πληροφορώ. Λοιπόν, μπορούμε να Η δεύτερη σερβιριστούμε. διαγωνίστρια. Εγώ έκανα το 1 από τα 3, νομίζω το δικό μου είναι το καλύτερο. Η Έχει μαμά μου τυρί εμένα όμως. έβαζε τυρί. Δεν έβαζε. Την ίδια μαμά είχατε πλάκα. Μητηρί το λέει. Μητηρί. Και θα φάω τώρα και θα σας πω αν είναι η καλύτερη ή όχι. Εσύ θα μας πεις. Θα είμαι biased. Πώς σας λένε? Το όνομά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Στο χωριό μας, στην καλύβα μας. Εγώ. Και εσύ έβαλες τυρί. Και εσύ έχεις -2. Ξεκινάς με -2. Μητηρί είναι και το δικό σας. Μητηρί το δικό Πώς μου. είναι και μυρίζει. Ναι. Εγώ γνώρισα τη μητέρα των παιδιών. Πού είναι οι κυρίες? Κρύβονται. Και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ η συνταγή της, είπα ας πούμε και εγώ να την κάνω να δω αν πραγματικά έτσι τη θυμόμουν όπως έπρεπε. Δεν τη θυμόσουν όμως γιατί έβαλες τυρί. Το δικό σας το τετελίδι Να πώς σας πω την έχει αλήθεια, κυρία, επειδή προσκούτο. εσείς είστε της Επιτροπής, να περιτεύουν τα σχόλια. Ποιος ήρθανε? Ήρθανε άλλοι 2. Για την κριτική επιτροπή. Ήρθε η κριτική επιτροπή. Εσείς φέρατε τορτελίνια. Ωραία. Βάλτε καρέκλες, παιδιά. Λοιπόν, πατάμε ένα pause. Για ανοίξτε.